Όντως είναι μεγάλη χαρά που θα έχουμε στη φαρέτρα μας ένα καινούριο όπλο, τώρα μάλιστα που φαίνεται να έχει προσωρινά, ελπίζουμε, αδειάσει από δύο άλλα, τις δύο βασικές ουσίες που είχαμε εκτός από την θεραπεία υποκατάστασης της νοικοτήνης, την βουπροπιόνη για την θεραπεία της διακοπής του καπνίσματος και την βαρενικλίνη. Έτσι λοιπόν έχουμε την κοιτισινικλίνη, ένα καινούριο φάρμακο τουλάχιστον όσον αφορά την χρήση του, που έχει έρθει στην Ελλάδα και ελπίζουμε μέχρι τις 10 Ιουνίου να είναι διαθέσιμα στα φαρμακεία. Γιατί? Για την θεραπεία της νόσου του καπνίσματος, και οι περισσότεροι πιθανά, όσοι είναι η πρώτη φορά που είναι μαζί μας, να έχετε το ερώτημα γιατί μιλάμε για νόσημα, να μην στιγματίζουμε τους καπνιστές, γιατί απλά πρέπει να γνωρίζουμε την ένταση της φαρμακευτικής εξάρτησης για να μπορέσουμε οι ίδιοι, σαν επαγγελματίες υγείας και σαν γιατροί, να αντιμετωπίζουμε τους καπνιστές με κατανόηση ότι δεν μπορούν να απεξαρτηθούν χωρίς τη βοήθειά μας και αυτοί να εκπαιδευτούμε να τους την προσφέρουμε. Έτσι λοιπόν, σε αυτόν τον πίνακα της φαρμακολογίας που φαίνονται τα χαρακτηριστικά των φαρμακευτικών ουσιών, που είναι 3, είναι το πόσο ευχαρίστηση μπορεί να προκαλέσουν, η βαθμονόμηση είναι από 0 μέχρι 3 με 3 το μέγιστο, και τα δύο άλλα βασικά χαρακτηριστικά της εξάρτησης είναι πόσο σωματική και πόσο ψυχολογική εξάρτηση μπορεί να προκαλέσουν. Πάμε λοιπόν στη σωματική, που είναι αυτή την οποία αντιμετωπίζει η φαρμακευτική αγωγή που χρησιμοποιούμε για τη διακοπή του καπνίσματος, και βλέπουμε, πιθανά με έκπληξη περισσότεροι από εσάς, ότι η ένταση που προκαλεί η σωματική εξάρτηση από την νοικοτήνη είναι πολύ μεγαλύτερη από αυτή που προκαλεί η κοκαίνη. Έτσι λοιπόν, όπως όλοι μας και όλοι, και ας μην είναι στο ιατρικό χώρο, γνωρίζουν ότι αν κάποιοι είναι χρήστες κοκαίνης θα χρειάζονται ιατρική βοήθεια για να απεξαρτηθούν, έτσι και εμείς προσφέρουμε τη βοήθεια για την σωματική εξάρτηση που οι καπνιστές έχουν, που είναι ιδιαίτερα έντονη, και δεν τους αντιμετωπίζουμε ούτε σαν ανόητους, ούτε σαν άτομα τα οποία διαφορούν για την υγεία τους, απλά σαν άτομα εξαρτημένα τα οποία χρειάζονται ιατρική βοήθεια. Και επειδή τα 3 από τα διαθέσιμα φάρμακα δρούν στο μετεχμιακό σύστημα και στους α4 υποδοχής, τους δείχνουμε να τους ξαναθυμηθούμε, δεν θα πλατιάσω γιατί τα έχουμε πει σήμερα, απλά βλέπουμε πραγματικά πώς σε σχέση με άλλα ερεθίσματα, αν χρησιμοποιήσουμε ντοπαμίνη εισπνεώμενη, και θα πούμε γιατί, μέσα με 1 ρουφιξιά ή με 3 ρουφιξιές γίνεται μπλε ο εγκέφαλός μας, που σημαίνει γεμίζει ντοπαμίνη, γεμίζει από ευχαρίστηση. Και κάτι άλλο που είναι έτσι πιστεύω ενδιαφέρον είναι ότι σε σχέση με τις διάφορες εφορικές ουσίες, η νοικοτήνη είναι η πρώτη σε πιθανότητα να προκαλέσει εξάρτηση και με φάπαξ μονοχρήση. Έτσι λοιπόν, δεν συμβαίνει βέβαια σε όλους, συμβαίνει όμως σε σημαντικό ποσοστό, 32% των καπνιστών που θα δοκιμάσουν, θα πειραματιστούν, κάτι που είναι πολύ έτσι λογικό, αυτονόητο στην εφηβική ηλικία, που θέλουμε να πειραματιστούμε ή που μας σμπρώχνουν οι φίλοι μας να δοκιμάσουμε. Αν δοκιμάσουν, ανάλογα με τα γονίδια τα οποία θα έχουν, μπορεί να εξαρτηθούν και από την πρώτη φορά, ενώ στις άλλες ουσίες βλέπουμε ότι χρειάζεται είναι πολύ μικρότερη πιθανότητα να έχουμε εφάπαξ εξάρτηση, δηλαδή με 1 μόνο χρήση. Και φυσικά, τη στιγμή που χρησιμοποιούμε εισπνεώμενα την νοικοτήνη, δρά αυτή κατευθείαν στο κεντρικό νευρικό σύστημα, προκαλώντας ευχαρίστηση, αφύπνιση, βελτίωση της επίτευξης των στόχων και εφορία, στο καρδιαγγειακό, διεγείροντάς μας, αυξάνοντας την καρδιακή συχνότητα, την καρδιακή παροχή και την αρτηριακή πίεση, που σημαίνει τονώνοντάς μας στην καθημερινότητα, και μειώνει την όρεξη, αυξάνει το βασικό μεταβολισμό, μας κρατάει fit, και αυτό είναι πολύ σημαντικό για τις γυναίκες. Όμως, όσο περισσότερο τη χρησιμοποιούμε, τόσο περισσότερη ποσότητα χρειάζομαι από αυτή την ουσία, ώστε να μπορέσουμε να έχουμε τα ίδια αποτελέσματα, να αισθανόμαστε τα ίδια πράγματα που πια μας αρέσουν και έχουμε συνηθίσει, τη στιγμή που η ευαισθησία των α4β2 υποδοχέων μειώνεται και έτσι έχουμε ανοχή στην νοικοτήνη
Και μάλιστα για να μπορέσει αυτό να μπορέσει ο οργανισμός μας να ανταπεξέλθει, μπορεί η υποδοχής, η α4β2 υποδοχής που έχουμε στον εγκέφαλο να αυξηθούν κατά πολύ, ώστε να μπορέσουν να ανταποκριθούν και μάλιστα μπορεί να αυξηθούν και σε 300%, να τριπλασιαστούν και να αυξηθούν 300%. Έτσι λοιπόν έχουμε, στην περίπτωση που δεν χρησιμοποιούμε την νοικοτήνη στις αυξημένες ποσότητες που απαιτείται, δηλαδή δεν αυξάνουμε τον αριθμό των τσιγάρων, τους καπνιστές να ταλαιπωρούνται από το σύνδρομο στέρησης που έχει ευερεθιστότητα, θυμό, πονοκέφαλο, μειωμένη καρδιακή συχνότητα, νευρικότητα, δυσκολίες συγκέντρωσης, αϊπνία, δυσφορία, διαταραχές στην απόδοση, αύξηση βάρους. Τι μπορούμε να κάνουμε? Σκεφτήκανε οι επιστήμονες εδώ και χρόνια να βρούνε κάποιες ουσίες οι οποίες χημικά να είναι συγγενείς με την νοικοτήνη. Η νοικοτήνη ξέρουμε ότι υπάρχει στο φυτό του καπνού. Υπάρχουν κάποια άλλα φυτά που πιστεύαν ότι οι ουσίες που είχαν είναι συγγενείς ως προς τις ιδιότητες τις οποίες έχουν. Ήρθε και ο κύριος Θωμαΐδης που είναι χημικός, θα μας βοηθήσει εδώ τώρα στη χημική σύνθεση να φτιάξουμε το τέλειο μόριο. Λοιπόν, καλώς ήρθατε. Έτσι λοιπόν έχουμε την κοιτισίνη που βρίσκεται στο Golden Chain, είναι η ακακία λέγεται έτσι σε μερικά χωριά, όπως το δικό μου, και η μορφίνη που ξέρουμε ότι υπάρχει στο όπιο. Η βαρενικλίνη που αναφέραμε φτιάχτηκε από το συνδυασμό της κοιτισίνης με το δακτύλιο του οποίου. Και γιατί παίρνουμε εισπνεόμενες τις ουσίες αυτές? Γιατί όπως βλέπουμε στο αριστερό σχήμα, οτιδήποτε λαμβάνουμε εισπνεόμενο μέσω της πνευμονικής κυκλοφορίας ταχύτατα φτάνει στον εγκέφαλο σε πολύ υψηλές συγκεντρώσεις, ενώ αν την ίδια ουσία την πάρουμε συστηματικά με οποιαδήποτε άλλη μορφή, θα πρέπει να ακολουθήσει την φλεβική οδό και από εκεί να πάει στην δεξιά καρδιά και ύστερα στην αριστερή καρδιά και ύστερα στον εγκέφαλο, και αυτό έχει σαν αποτέλεσμα και περισσότερο χρόνο που απαιτείται, αλλά και η τελική συγκέντρωση η οποία θα φτάσει στον εγκέφαλο είναι πολύ μικρότερη. Γι' αυτό λοιπόν και προτιμούμε όλες τις εφορικές ουσίες να τις παίρνουμε εισπνεόμενες και όχι σε κέικ όπως παίρνουν στην Ολλανδία. Δεν είναι τυχαίο, είναι ακριβώς λόγω του μηχανισμού αυτού. Έχουμε πολύ μικρότερη συγκέντρωση, πολύ μικρότερη δράση και που αυτό αργεί να γίνει αρκετά και άρα δεν το συνδέουμε ακριβώς με την λήψη της ουσίας, και αυτό φαίνεται χαρακτηριστικά και στο διάγραμμα αυτό, όπου βλέπουμε τα υψηλά επίπεδα, τα πικ της συγκέντρωσης που προκαλεί η εισπνοή της νοικοτήνης. Πάμε τώρα να δούμε μία ουσία η οποία είναι φυσική, δηλαδή δεν είναι σαν τη βαρενικλίνη που στη φαρμακοβιομηχανία συνθέσανε χημικά με την συνένωση των δύο αυτών δακτυλίων για να παράξουν ένα μόριο που χημικά να μοιάζει πάρα πολύ στην νοικοτήνη, το οποίο υπάρχει και υπάρχει σε αρκετά φυτά, σε φυτικά γέννη όπως είναι το κίτισους της οικογένειας Fabaceae, και τελικά η κοιτισινικλίνη εξάγεται από τους σπόρους αυτής της Golden Rain ακακία που δείξαμε πριν, και φαίνεται η χημική δομή, ποιο είναι το μόριό της, που έχει σημαντική ομοιότητα με το μόριο της νοικοτήνης και παρόμοια φαρμακολογικά αποτελέσματα, και γι' αυτό και δοκιμάστηκε σαν φάρμακο για την θεραπεία και την βοήθεια τους καπνιστές για τη διακοπή του καπνίσματος, πιστεύοντας ότι θα μπορούσε να υποκαταστήσει έως ένα βαθμό την νοικοτήνη που παίρνουμε από το τσιγάρο. Γι' αυτό και λοιπόν και επειδή είχε και χαμηλό κόστος παραγωγής, όπως αναφέρθηκε και από την κυρία Μητρούσκα, χρησιμοποιήθηκε πρώτα σε ανατολικές χώρες όπως είναι στο Ανατολικό Μπλοκ και κυρίως στην Βουλγαρία, και πια υπάρχουν αρκετές άλλες χώρες στις οποίες κυκλοφορεί. Η διαφορά της στη δράση οφείλεται στο ότι είναι μερικός αγωνιστής. Είπαμε στην βαρενικλίνη που είναι αντίστοιχα μερικός αγωνιστής ποια είναι τα δύο βασικά χαρακτηριστικά που έχουν οι ουσίες που είναι μερικοί αγωνιστές. Το πρώτο είναι, και φαίνεται στην δεξιά πλευρά, ότι ενώνεται με τους ίδιους υποδοχείς, τους α4β2, αλλά η έκρηση της ντοπαμίνης που προκαλεί είναι μικρότερη,
και βλέπουμε ότι αντίστοιχα είναι και όλες οι άλλες δράσεις, οι ανάλογες με αυτή της νοικοτήνης να είναι μικρότερες και επομένως μπορεί και καλύπτει το έντονο στερητικό σύνδρομο. Άρα παίρνουμε την κητισινικλίνη και σαν καπνιστές δεν βιώνουμε έντονα στερητικά συμπτώματα που είναι αυτά τα οποία θα μας αποτρέψουν, θα μας σταματήσουν γιατί μας αποδιοργανώνουν στην καθημερινότητά μας να μπορέσουμε να διακόψουμε. Παράλληλα, επειδή όταν συνδέεται με τους α4β2 υποδοχής η σύνδεση είναι ισχυρή, όταν θα καπνίζουμε ταυτόχρονα η νοικοτήνη δεν θα μπορέσει να παρεκτοπίσει την κητισινικλίνη και επομένως δεν θα μπορέσει να συνδεθεί στους α4β2 υποδοχής, άρα δεν θα έχει καμία επίδραση στον εγκέφαλό μας, δεν θα παράγει την ντοπαμίνη, θα καπνίζουμε και δεν θα ευχαριστιόμαστε καθόλου και άρα εύκολα δεν θα καπνίσουμε, κάτι το οποίο μας κοστίζει, μας προκαλεί βλάβη στην υγεία και δεν μας προκαλεί πια καμία ευχαρίστηση, δεν έχουμε κανένα λόγο να το χρησιμοποιούμε. Έτσι λοιπόν, συνοψίζοντας, αυτός είναι ο τρόπος δράσης της κητισινικλίνης ως μερικός αγωνιστής που προκαλεί την πρόκληση των ίδιων φαρμακολογικών αποτελεσμάτων που έχει και η νοικοτήνη σε μικρότερη όμως ποσότητα και έχει και κάποια άλλα χαρακτηριστικά. Ένα από το βασικό χαρακτηριστικό είναι ότι δεν μεταβολίζεται, αλλά θα τη βρούμε αναλύωτη στα ούρα και έχει σημαντική διαφορά όσον αφορά το χρόνο ημίσιας ζωής σε σχέση με την αντίστοιχη, τη συγγενή της, την αδερφή της ουσία που είναι, ας το πούμε, η βαρενικλίνη και ο χρόνος ημίσιας ζωής είναι 3 με 6 ώρες. Πάμε τώρα να δούμε στο τι έχουμε βιβλιογραφικά για αυτό το πολύ καλό φάρμακο. Στην πραγματικότητα έχουμε 2 πολύ καλές μελέτες. Η πρώτη δημοσιεύτηκε στο New England Journal of Medicine, που είναι ίσως το πιο έγκριτο περιοδικό που έχουμε στην ιατρική, πριν από 10 χρόνια, το 2014, και πρόκειται για μία μελέτη η οποία ήταν open label, πραγματικής ζωής, δηλαδή συνθήκες πώς το χρησιμοποιούμε, που απλά ήθελε να αποδείξει ότι σε σχέση με την θεραπεία η οποία είναι πιο γνωστή από όλες για τη διακοπή του καπνίσματος, δηλαδή τη θεραπεία υποκατάσταση με νοικοτήνη, είναι εισάξια. Δεν έχει λιγότερη ισχύ οι λεγόμενες μελέτες που είναι non-inferiority. Και έγινε στη Νέα Ζηλανδία σε ένα σημαντικό αριθμό καπνιστών, 1.310 ενήλικες, οι οποίοι καπνίζαν και ήταν κινητοποιημένοι για να διακόψουν και είχαν και καλούσαν το quit line που έχουν στη Νέα Ζηλανδία και δεν έχουμε. Στην Ελλάδα προσπαθεί να το κάνει, ελπίζουμε να το καταφέρει, και τυχιοποιήθηκαν στο να λάβουν είτε κητισίνη για 25 ημέρες, είτε για 2 μήνες θεραπεία υποκατάσταση με νοικοτήνη. Και η μεν κητισίνη δόθηκε δωρεάν, ενώ για την θεραπεία υποκατάσταση με νοικοτήνη δώσαν κάποια κουπόνια με τα οποία μπορούσαν να τα πάρουν χωρίς χρέωση και επίσης δόθηκε και στα 2 γκρουπ συμπεριφορική βοήθεια, τηλεφωνική, η οποία όμως ήταν χαμηλής έντασης, πολύ λίγο, και τα αποτελέσματα ως προς την διακοπή ήταν η αυτοαναφορά, δηλαδή ότι διέκοψα το κάπνισμα, δεν είχαν βιοχημική επιβεβαίωση. Βλέπουμε τα χαρακτηριστικά όσον αφορά το πώς πραγματικά είναι μια πολύ καλά τυχιοποιημένη μελέτη όσον αφορά τον αριθμό και τα δημογραφικά χαρακτηριστικά που είχαν οι 2 ομάδες και βλέπουμε επίσης ότι η εξάρτηση ήταν μέτρια προς υψηλή, με μέσο όρο 5, με μέγιστο το 10, που ξέρουμε από την κλίμα του Φάγκεστρομ, και βλέπουμε τώρα τα αποτελέσματα σε αυτή την καμπύλη, την Kaplan-Meier, που βλέπουμε ότι η κιστισίνη όσον αφορά την πιθανότητα να υποτροπιάσουν είχε πολύ μικρότερη πιθανότητα, 21% σε σχέση με το 34% που είχε θεραπεία υποκατάσταση με νοικοτήνη, και βλέπουμε και τα ποσοστά επιτυχίας τα οποία σε σχέση με την θεραπεία υποκατάσταση με νοικοτήνη είναι πολύ μεγαλύτερη. Βλέπουμε στους 6 μήνες είναι 22
σε σχέση με το 15 που είναι η θεραπεία υποκατάσταση με νοικοτήνη, και βλέπουμε επίσης σε άλλες χρονικές στιγμές ότι σε όλες έχει μεγαλύτερη αποτελεσματικότητα, και οι διαφορές αυτές είναι στατιστικά σημαντικές. Και όσον αφορά την ασφάλεια, δεν είχαμε σημαντικές ανεπιθύμητες ενέργειες, άρα είναι ένα φάρμακο το οποίο είναι πιο αποτελεσματικό στη συγκεκριμένη μελέτη σε σχέση με την θεραπεία υποκατάσταση με νοικοτήνη, και με παρενέργειες, ανεπιθύμητες ενέργειες, οι οποίες είναι μη σημαντικές. Κυρίως ήταν αυτές οι διαταραχές, οι αλλαγές στον ύπνο και η ναυτία, οι οποίες όμως σε σχέση με τη θεραπεία υποκατάσταση με νοικοτήνη ήταν πιο συχνές στη συγκεκριμένη μελέτη, και είναι αναμενόμενο, όπως θα εξηγήσουμε. Πέρασαν αρκετά χρόνια χωρίς να έχουμε σημαντικές μελέτες, πιθανά επειδή τουλάχιστον στο δυτικό κόσμο οι άλλες 3 θεραπείες επικρατήσαν και είχαν την βοήθεια της φαρμακοβιομηχανίας και την αποτελεσματικότητα που είχαν, και φτάσαμε πριν από κάποια χρόνια όπου κάποιοι μελετητές που εργάζονται στην φαρμακοβιομηχανία ψάχνουν κάποιες μελέτες προσπαθώντας να βρουν μόρια τα οποία μπορεί να έχουν μια δυναμική και κάπου είχαν αδικηθεί σε κάποιες μελέτες ή δεν είχαν προχωρήσει. Έτσι λοιπόν ξαναβρήκανε και στη ΣΥΝ, η οποία όμως η μελέτη αυτή έγινε στην Αμερική, αποφασίστηκαν με μία θέλουν φυσικά αυτή τη φορά για να μπορέσουν, εφόσον έχει να πάρουν έγκριση σαν φαρμακοβιομηχανία για να την χρησιμοποιήσουν σαν θεραπεία διακοπής. Επομένως, σχεδιάσαν μια διπλά τυφλή τοιχοποιημένη μελέτη με εικονικό φάρμακο, όπου η σύγκριση ήταν με εικονικό φάρμακο, και δώσαν και τη συνικλίνη για 25 μέρες, και παράλληλα δώσαν μία 10λεπτη βοήθεια συμπεριφορική. Θα δείξουμε λίγο στο σχήμα, έχει μια ιδιαιτερότητα, δεν είναι δύσκολο, αλλά στην πραγματικότητα ήταν μια μελέτη που δοκιμάσαν 2 δοσολογίες και τη συνικλίνης, είτε 1,5 μιλιγκράμμ είτε 3 μιλιγκράμμ, και επίσης δοκιμάσανε 2 τρόπους δοσολογικού σχήματος, γιατί θεωρητικά αυτό που έτσι είχε επικρατήσει από την εμπειρία που είχε η χρήση του φαρμάκου στις ανατολικές χώρες ήταν ότι λόγω του μικρού χρόνου ημίσιας ζωής χρειαζόταν να παίρνουν κάθε 2, κάθε 3 ώρες ανάλογα φάρμακο, ώστε να μην έχουν στερητικά συμπτώματα. Έτσι λοιπόν δοκιμάσανε 2 δοσολογικά σχήματα. Το καινούριο δοσολογικό σχήμα σε σχέση με το προηγούμενο ήταν να παίρνουν είτε 1,5 είτε 3 μιλιγκράμμ και τη συνικλίνη 3 φορές τη μέρα. Δηλαδή με μια σταθερή δοσολογία και όχι όπως είχε γίνει, όπως χρησιμοποιούταν στο παρελθόν πιο συχνά. Και το αποτέλεσμα ήταν φυσικά το αν μπορούσαν να έχουμε αποτελεσματικότητα όσον αφορά τη διακοπή σε 1 μήνα, και αν αυτή θα διατηρούταν για 2 μήνες, μέχρι εκεί μελετήσαν, και αυτό φαίνεται καθαρά, έτσι πιστεύω, στο σχήμα αυτό. Η μελέτη αυτή ονομάστηκε ORCA-1. Και στην πραγματικότητα 254 άτομα ήταν αυτά τα οποία συμμετείχαν και τυχιοποιήθηκαν με τον τρόπο που σας λέω, δηλαδή 2 διαφορετικές δοσολογίες και της συνικλίνης, και με 2 τρόπους, είτε 3 φορές την ημέρα είτε όχι, και εδώ βλέπουμε και τα δημογραφικά χαρακτηριστικά. Να τονίσω απλά σε αυτό το πίνακα που είναι κουραστικός, ότι πέρα από το ότι οι ομάδες όλες ήταν ισοζυγισμένες, αυτό που πρέπει να αναφέρουμε είναι ότι καταρχήν ήταν καπνιστές πάνω από 10 τσιγάρα, που στο εξωτερικό θεωρείται καπνιστής βαρύς, όχι σαν την Ελλάδα που τα 10 τσιγάρα τα θεωρούμε ότι δεν είναι τίποτα. Και το δεύτερο, ότι είχαν ήδη προσπαθήσει να διακόψουν με κάποια από τις φαρμακευτικές αγωγές που είναι διαθέσιμες και είχαν αποτύχει, δεν ξέρουμε όμως το λόγο. Και μάλιστα και με ηλεκτρονικό τσιγάρο είχαν προσπαθήσει και είχαν αποτύχει. Άρα αυτό το κρατάμε πιθανά για το τέλος, για τη συζήτηση, και βλέπουμε στα αποτελέσματα ότι
Όσον αφορά τη διακοπή του καπνίσματος τον 1 μήνα και οι 4 ομάδες, δηλαδή είτε είναι 1,5 μιλιγκράμμ, είτε είναι 3 μιλιγκράμμ, είτε πάρουν τη δοσολογία 3 φορές τη μέρα που θεωρητικά οι ερευνητές θεωρούσαν ότι θα είναι πιο εύκολο να χορηγηθεί σε σχέση με την δοσολογία που ήταν πιο συχνή, έχουν στο αριστερό σχήμα μεγαλύτερη αποτελεσματικότητα σε σχέση με το εικονικό φάρμακο και όσον αφορά την διατήρηση αυτής της διακοπής του καπνίσματος, παρατηρήσανε ότι το δοσολογικό σχήμα που είναι 3 φορές τη μέρα είναι πιο αποτελεσματικό και είναι αυτό που φαίνεται στο δεξί σχήμα και σε καμία από όλες τις ομάδες δεν είχαν κάτι το οποίο σαν ανεπιθύμητη ενέργεια να τους απασχολήσει, έχοντας κυρίως τις ίδιες σταθερές ανεπιθύμητες ενέργειες, ναυτία, πονοκέφαλο και τα λοιπά. Έτσι λοιπόν, η ασφάλεια είναι πάρα πολύ σημαντική και να δούμε λίγο στην φαρμακολογία το τι γίνεται με την ουσία αυτή σε σχέση με το σε ποιους υποδοχές συνδέεται και πώς μπορούμε να εξηγήσουμε τις λιγότερες ανεπιθύμητες ενέργειες που εμφανιστήκαν σε σχέση με άλλα σκευάσματα που χρησιμοποιούνται για την θεραπεία της διακοπής. Έτσι λοιπόν φαίνεται ότι η ιδιαιτερότητα που μάλλον είναι ένα από τα σημαντικά πλεονεκτήματα της κητισιμικλίνης είναι ότι είναι εκλεκτικά δρόσα μόνο στους α4β2 υποδοχής και όχι και στους α7 και στους 5 ή τα ταφ3 που είναι υποδοχής που προκαλούν και σχετίζονται με την ναυτία και τον εμετό και τις διαταραχές του ύπνου. Έτσι λοιπόν βρίσκουμε ένα δεύτερο σημαντικό πλεονέκτημα ότι αυτή η εκλεκτικότητα της δράσης μόνο σε αυτούς τους υποδοχείς δικαιολογεί τις λιγότερες ανεπιθύμητες ενέργειες και αυτό είναι πολύ, πολύ σημαντικό. Γι' αυτό και το κρατάμε. Στο σχήμα αυτό φαίνεται έτσι χαρακτηριστικά και η σύγκριση που έγινε στην πρώτη μελέτη που δείξαμε στο New England Journal of Medicine, όπου φάνηκε ότι η αποτελεσματικότητα στους αντίστοιχους 3 χρόνους είναι μεγαλύτερη σε σχέση με τη θεραπεία υποκατάσταση με νοικοτήνη. Και αυτό βέβαια είχε σχέση και με το χρόνο που βλέπανε την υποτροπή σε σχέση με την θεραπεία υποκατάσταση στην νοικοτήνη. Πάμε τώρα στο δοσολογικό σχήμα της φαρμακευτικής ουσίας που έχει όντως το εμπνευσμένο όνομα το COVID, που θα κυκλοφορήσει σε λίγες μέρες στην Ελλάδα, αυτό που αποφασίστηκε να χρησιμοποιηθεί στο συγκεκριμένο σχήμα. Στην πραγματικότητα έχουμε ένα κυλιόμενο σχήμα που τις 3 πρώτες μέρες παίρνουμε κάθε 2 ώρες ένα δισκείο με μέγιστη ημερήσια δόση 6 δισκεία. Στη συνέχεια, τις επόμενες μέρες, ένα δισκείο κάθε 2,5 ώρες, αραιώνουμε δηλαδή το χρόνο που χρησιμοποιούμε τα δισκεία, στραπάμε στις 3 ώρες, μέχρι να φτάσουμε τελικά προς το τέλος της θεραπείας, τις τελευταίες μέρες, στα 2 δισκεία τη μέρα. Και σημαντικό επίσης είναι ότι οι μέρες που θα δώσουμε τη θεραπευτική αγωγή δεν είναι οι συνήθεις 3 μήνες που δίνουμε στα άλλα φάρμακα, αλλά είναι 25 μέρες, άρα λιγότερες μέρες και λιγότερα χρήματα. Λοιπόν, σύμφωνα με το πρωτόκολλο, που βέβαια θα δούμε και στην πράξη κατά πόσο και εμείς τώρα που θα το χρησιμοποιήσουμε θα είμαστε έτσι τόσο αυστηροί, αλλά θέλουμε να διακόψει ο καπνιστής τις 5 μέρες και να μην συνεχίζει. Αυτό θεωρητικά δεν πιστεύω ότι θα έχει κάποια αντένδειξη αν τα κάνει και τα 2 μαζί, αλλά εφόσον δεν θα το ευχαριστιέται μπορούμε να το ζητήσουμε. Δεν πιστεύω δηλαδή ότι πραγματικά μπορεί να βάσει της φαρμακολογίας που γνωρίζουμε. Παρ' όλα αυτά στο SPC του φαρμάκου αναγράφεται και πρέπει να το δούμε λίγο στην αρχή και αν αποτύχει μπορεί να χρησιμοποιηθεί σε δεύτερη φάση. Συστήνουν να το δοκιμάσουμε αφού περάσουν 2 με 3 μήνες. Έτσι λοιπόν βλέπουμε ότι σαν χρόνος θεραπείας είναι ο λιγότερος από όλα τα υπόλοιπα σκευάσματα τα οποία έχουμε διαθέσιμα και αυτό είναι ένα επιπλέον πλεονέκτημα. Οι χώρες που κυκλοφορεί μέχρι τώρα είναι αυτές. Είπαμε ότι μέσα στο επόμενο 15ήμερο το αναμένουμε να έρθει και σε εμάς
και ότι βάσει των φαρμακευτικών ιδιοτήτων που έχει και την εκλεκτικότητα της σύνδεσης μόνο στους α4 υποδοχής, περιμένουμε λιγότερες ανεπιθύμητες ενέργειες και αυτό φαίνεται και στο συγκεκριμένο review της Cochrane, όπου γίνεται σύγκριση με τις ανεπιθύμητες ενέργειες της βαρενικλίνης. Έτσι λοιπόν καταλήγουμε, για να συμπεράνουμε και να τελειώσουμε, ότι ναι, είμαστε στην ευχάριστη θέση να έχουμε ένα επιπλέον όπλο στη φαρέτρα μας, το οποίο φαίνεται να είναι εξαιρετικά αποτελεσματικό και ασφαλές, και ανακοινωθούν και οι οδηγίες που συγγράφει η ομάδα της Διακοπής Καπνίσματος Ελληνικής Πνευμονολογικής Εταιρείας και η Κήτης Νικλίνη περιέχεται σε αυτές. Θέλω να ευχαριστήσω πολλούς από ίσως το μισό και παραπάνω κοινό που όλα αυτά τα χρόνια εργάζεται σε αυτή την ομάδα ανιδιοτελώς και με ενθουσιασμό που είναι άκρατος και δεν μειώνεται, αλλά αυξάνεται. Πρέπει να ανανεώσω και με κάποιους καινούριους τις φωτογραφίες. Λοιπόν, τα σχόλια ως προς το πέρας της ηλικίας και την επίδραση του χρόνου δεν είναι σκόπιμο να γίνουν. Ευχαριστώ πολύ. Λοιπόν, ευχαριστούμε πάρα πολύ.